Νάτος. Δύο άνθρωποι της Αμαρτία. Λιμπερτά. Ο Τάσος εδώ. Μας είναι και πάλι. Αλλά ναι. Οι αποδείξεις είναι πάντα εδώ. Νάτος εδώ πετάει. Πετάει αυτός ο σάτυρος. Βρεούς, μην πετάς. Πετάει, μας επιτείνονται μπροστά στην κάμερα. Τρομερά βίντεο. Έλα, θα με δώσεις μετά, έτσι. Ναι. Τι είδατε? Τι είπες? Θα τα πω όλα στη μάνα σου. Θα τα πω όλα στη μάνα σου. Που παίρνει τις όνειες από το περίπτερο. Τι κάνεις ρε, σάτυρε, ποιος είσαι, πες μας. Πώς σε λένε? Πώς το λένε? Ναι, είναι ο Τάσος. Τι κοιτάς, για να δούμε. Ο μπράβος. Ο Τένος το κερί. Ναι, είναι η Ζενίλδα. Έχει και την Πιγελσέ, Ναι, έχει κάτι. Ναι, βλάκα εδώ στο τέλος, δεν έχει μία. Να τη απ' έξω. Την Πιγελσέ, έτσι. Για να τη δούμε, πολύ ωραία. Τη βαράει ο ήλιος. Δεν πειράζει. Άιντε ρε μαλάκες, πάμε άλλο. Έχει και κοκτέιλ. Σε παρακαλώ. Καλάθι! Τι κάνεις εδώ εσύ? Αυτό είναι τα ρεπορτάζ. Παρακαλώ. Παρά το είδατε? Που μιλήσει ένας δημοσιογράφος στο μικρόφωνο και κάνει με το πάπουρα. Και παίρνει το μικρόφωνο. Δεν ξέρω τι ήταν. Το πάπουρα το είπα έτσι. Να τα! Η απόδειξη. Να τα φτάσει μάλλον. Μουνί. Α, να, μα δεν είναι κλασσίας. Εντάξει. Τον Νίπουλο Ιταλό. Πάμε σε ένα φύγω. Ω, ναι, λιχουρτάδες. Τι κάνεις, παιδιά? Πήγες, ανάψε το πράσινο. Ξαφνικά, νάτσι. Ο Τάσος έσπασε το διαφημιστικό. Ρίζο, δεν τρέχει. Ηρέμησε. Ηρέμησε, ναι. Ηρέμησε. Ρίζο. Πού πήγε το κόψιμο, βρε? Ξεκόπηκε. Ξεκόπηκε. Η πορεία ενός lonely rider. Beware of owner. Λέει πολλά. Κοιτάξτε περπάτημα, λεβέντικο. Κοιτάξτε, κοιτάξτε. Τα χαρώ ποδαράκια. Παραλίγο τρίποντο. Νάτος, ένα στάρ. Αποκαλύπτει. Εδώ μπράβο, στο πρώτο σκοπευτής μας. Ο Ιταλός. Ναι ρε. Εμένα τραβά. Αν ήταν ο Χαλκίδης και εγώ στη συνέχεια στην κάμερα θα πήγαινε. Σοβαρά, εμένα τραβά. Είσαι Ιταλός, Εσύ είσαι αυτής της σημαίας. Φτάνει με τις μαλακίες, φάνη κόψτε το.